Προβλήματα με πάνε πίσω. Μας θέλουν 100 να είμαστε, όμως δεν θα λυγίσω. Είμαστε εκείνοι οι λίγοι που έχουμε μείνει, αυτοί που κάθονται κάτω και το τέλος δεν τους φοβίζει. Εγώ δεν θα μπω σε καλούπια, ελεύθερο μυαλό το γράφω, δημιουργώ. Θα μείνω, κοντά σου θα μείνω, και εσύ δίπλα μου μαζί μου να πάρεις αυτό που δίνω. Προβλήματα με πάνε πίσω, όμως έχω δίπλα μου κάτι ξεχωριστό και πρέπει να το ζήσω. Βλέπω στα μάτια μου πάντα τον ήλιο γκρίζο, όμως για κάποιο περίεργο λόγο κάθομαι, περνώ το ρίσκο. Δεν φοβάμαι να τον αγγίξω. Ελεύθερος γεννήθηκα και ελεύθερος πρέπει να συνεχίσω. Είμαι εκείνος που σκότωσε το μίσος, εκείνος ο τύπος σαν σκύλος, πάντα πιστός, καλύτερος φίλος. Αργό πεθαίνει η ελευθερία μας, πεθαίνει το συναίσθημα, μεγαλώνει η αναισθησία μας. Είμαστε εκείνοι που κλειστήκαμε μόνοι στο κελί μας, αυτοί που εναντιώθηκαν είναι εχθροί μας. Όμως εγώ διάλεξα να είμαι απέναντι, αυτοί που μάχονται έναντι προς την αλλαγή της νέας τάξης. Ελευθερία, ίδια σημασία με την ευτυχία, μηδαμινός ο περιορισμός, αλλιώς πείνα, πίκρα και πολλαπλής αφανισμός. Προβλήματα με πάνε πίσω, μας θέλουν 100 να είμαστε, όμως δεν θα λυγίσω. Είμαστε εκείνοι οι λίγοι που έχουμε μείνει, αυτοί που κάθονται κάτω και το τέλος δεν τους φοβίζει. Εγώ δεν θα μπω σε καλούπια, ελεύθερο μυαλό το γράφω, δημιουργώ. Θα μείνω, κοντά σου θα μείνω, και εσύ δίπλα μου μαζί μου να πάρεις αυτό που δίνω. Ότι ζω το γράφω, σε αισθάνομαι, έχω ακόμα να μάθω. Παίρνω χρώμα και βάφω, ότι άδειο βλέπω να έχει μείνει στον πάτο. Ότι ζω το γράφω, ή όταν χάνομαι, με έχει πάρει από κάτω. Να θυμάμαι ο δρόμος τι κρύβει εκεί που πηγαίνω μπροστά από την πάθω. Το μυαλό μου ανέμελο αφήνω, προσεγγίζω ότι θέλω καλύτερα. Όταν κάθαρο το έχω και θέλω κοντά σου να μείνω. Το μυαλό μου είναι ελεύθερο, δεν υπάρχουν σύνορα, ξέχνατο. Δεν υπάρχει κανείς που μπορεί να κρατήσει μια σκέψη κλεισμένη, είναι ανέφικτο. Έχω τόσα να κάνω, έχω τόσα να δώσω, αλλά τόσα να πάρω. Είναι τόσα που σκέφτομαι πως θα μπορέσω ποτέ να προλάβω. Είναι τόσα μέσα μου, τόσα που πρέπει να βγάλω. Είναι τόσα που θέλω να πω, μα το πως θα το πω είναι δύσκολο πραγματικά να το κάνω. Τι γίνεται, πες μου που πάμε, έχει χαθεί ουσία, κοιμάμαι. Ξύπναμε, θέλω να δω, μη με πούνε τρελό πως χανόμαστε, απλά να θυμάμαι. Τι γίνεται, αλήθεια που πάμε, γνωρίζεις ή μήπως ξεχνάμε. Μάλλον δεν έχουμε μάθει αλήθειες να λέμε κοιτώντας τα μάτια ο ένας τον άλλο. Προβλήματα με πάνε πίσω, μας θέλουν 100 να είμαστε, όμως δεν θα λυγίσω. Είμαστε εκείνοι οι λίγοι που έχουμε μείνει, αυτοί που κάθονται κάτω και το τέλος δεν τους φοβίζει. Εγώ δεν θα μπω σε καλούπια, ελεύθερο μυαλό το γράφω, δημιουργώ. Θα μείνω, κοντά σου θα μείνω, και εσύ δίπλα μου μαζί μου να πάρεις αυτό που δίνω. Προβλήματα με πάνε πίσω, μας θέλουν 100 να είμαστε, όμως δεν θα λυγίσω. Είμαστε εκείνοι οι λίγοι που έχουμε μείνει, αυτοί που κάθονται κάτω και το τέλος δεν τους φοβίζει. Εγώ δεν θα μπω σε καλούπια, ελεύθερο μυαλό το γράφω, δημιουργώ. Θα μείνω, κοντά σου θα μείνω, και εσύ δίπλα μου μαζί μου να πάρεις αυτό που δίνω.